Ένα βίντεο σήμερα γεμάτο μουσούδες, ματάκια, αυτάκια, ζωάκια και όλα αυτά τα άκια τα όμορφα. Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα και άλλο ένα νέο βίντεο στο κανάλι της Handybrand, το μεγάλο κάναλο, ξέρετε τώρα εσείς, ξεκινάει. Λοιπόν, σήμερα θέλω να μιλήσουμε για αξεσουάρ σπιτιού και πόσο εύκολα και πιο ωραία θα τα φτιάξετε εσείς από ότι είναι αυτά τα έτοιμα, τα ξέρετε τώρα που παίρνουμε. Λοιπόν, σας έχω το αναβαθμισμένο νέο eco σκοινί, χοντρό, ωραίο, πλένεται, είναι λίγο κερωμένο, κάνει για χαλάκια, κάνει για μαξιλαράκια όπως βλέπετε εδώ γύρω που έχω γεμίσει με μουσούδες, κάνει για σουπλά, κάνει για καλαθάκια μπάνιου, κάνει για καλαθούνες μωρού. Το πατάτε, το πλένετε, το κάνετε ό,τι θέλετε και θα το έχετε φτιάξει μόνοι σας. Σήμερα λοιπόν εγώ θέλω να δείξουμε, γιατί και εσείς απαιτείτε και μου λέτε ιδέες και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα χαλάκι ωραίο παιδικό μουσούδα. Εδώ βλέπετε το λιοντάρι μας, που αν θέλετε του δίνετε και ένα ονοματάκι. Το ίδιο ακριβώς αυτό μπορεί να γίνει ένα αρκουδάκι, όπως βλέπετε εδώ στο μαξιλάρι, και έτσι λοιπόν θα έχουμε το λιοντάρι μας και τον αρκούδο μας σε διάφορα χρώματα. Θες να το κάνεις για αγοράκι, μπλε, γκρι, μέντας, ό,τι θέλετε εσείς, χακί, ή για κοριτσάκια. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία για να κάνετε ή το λιονταράκι ή το μουσουδάκι αρκουδάκι, και φυσικά με τη φαντασία σας, κάνοντας μόνο τη βάση, τον κύκλο και τα φτάκια, μπορεί να κάνετε και άλλα ζωάκια εσείς. Π.χ. μπορεί να κάνετε τη μήνυ. Ναι, και όμως είναι ο ίδιος τρόπος ακριβώς. Είτε έχει τα ίδια φτάκια ένα ποντικάκι. Ή μπορείτε να κάνετε ένα άλλο ζωάκι. Θα αλλάξετε λίγο τη μητούλα, θα αλλάξετε λίγο τα ματάκια, θα αλλάξετε λίγο το κάτω μέρος, το χρώμα, αυτό. Γιατί και η φαντασία μας πρέπει να παίζει ρόλο σε μια δημιουργία. Πάμε να δούμε λοιπόν τα υλικά που χρειαζόμαστε βασικά για το χαλάκι και θα μιλήσουμε προς το τέλος για τα όμορφα τα μαξιλαράκια. Λοιπόν, για το χαλί το βασικό χρώμα θέλει 5 τεμάχια. Εδώ έχω διαλέξει το φούξια. 5 τεμάχια το βασικό, και στα κίτολα θα βρείτε ένα άσπρο και ένα μαύρο μέσα eco σκοινί νήμα που είναι για τα υπόλοιπα. Μουσούδα, ματάκια, φιωγκάκια, μαλάκια, γιατί έχουμε και μαλάκια, κροσάκια. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 8, και φυσικά στην οθόνη αργότερα θα δείτε και τις οδηγίες για το μεγάλο κύκλο που ξεκινάει με μαγικό κύκλο, αλλά και στα kit φυσικά έχουμε γραπτές οδηγίες αναλυτικά και στα μαξιλαράκια και στο χαλάκι. Θα χρειαστείτε σίγουρα πολλά μάρκερ, ειδικά αν ξεκινάτε τώρα να πλέκετε ένα μαγικό κύκλο, για να τα στερεώνετε και να βλέπετε πού τελειώνει ο κύκλος σας. Θα χρειαστούμε μία βελόνα μπετονιά και ένα ψαλίδι. Αυτά είναι όλα. Ξεχάστε τις φόδρες, ξεχάστε τα ραπτικά, όλα. Το χαλάκι τελείωσε. Αυτό θα είναι. Λοιπόν, πολύ σημαντικό ότι σε αυτό το βίντεο θα μάθετε να πλέκετε καλά το μαγικό κύκλο, γιατί το νήμα είναι χοντρό στα κάτω και θα φαίνεται εύκολα για κάθε κορίτσι και εσένα που ξεκινάς τώρα και δεν τολμάς να το κάνεις. Ξεκίνα τώρα να πλέκεις μαζί μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας πω αρχικά τις διαστάσεις από το χαλάκι. Οι τελικές διαστάσεις, η διάμετρος από το χαλάκι μας είναι 86 εκατοστά. Με τα κροσάκια τα ωραία που έχουμε βάλει πάει 92. Και πάμε τώρα να σας πω και λίγο διαστάσεις διαμέτρους. Η μουσούδα του εδώ που βλέπετε, η διάμετρος του είναι 23, δηλαδή το άσπρο λέμε μουσούδα, είναι 23 διάμετρος. Τα ματάκια είναι 10 εκατοστά διάμετρος. Και τα αυτάκια είναι 11 εκατοστά ύψος, με πολύ λίγες σειρές. Δηλαδή φανταστείτε ότι η μουσούδα με 5 σειρές έγινε 23 εκατοστά διάμετρος. Το νήμα είναι χοντρό και όμορφο. Το χαλάκι περάσαμε μια ολόκληρη διαδικασία. Πού να το βάλουμε να το δείτε ολόκληρο? Να σας πω την αλήθεια, να σας τα πω και τα backstage δηλαδή. Λίγο το βλέπετε τσαλακωμένο γιατί είναι κρεμασμένο και να μπορώ εγώ να μετράω πάνω στο χαλί. Αλλιώς θα το είχαμε απλωμένο τώρα στο πάτωμα, θα παίζαμε πάνω σε αυτό, θα φέρνα τον γκρέκο, τη μέλια, ένα παιδάκι, κάτι και θα παίζανε στο όμορφο χαλάκι που είναι το λιονταράκι. Λοιπόν, δεν πειράζει όμως, εσείς καταλαβαίνετε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το μαγικό κύκλο. Και το ίδιο ακριβώς που θα δείτε, έτσι ξεκινάμε και το μαξιλάρι. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το νήμα το φούξια που το έχω τυλίξει. Για όποια δεν ξέρει, το νήμα αυτό έχει γίνει τσιλές για να είναι πιο αφρατεμένο. Είναι σε αυτή τη μορφή, είναι δεμένο στη μία άκρη και στην άλλη. Τις ανοίγουμε, τις βάζουμε σε μία καρέκλα ή παίρνουμε τον ωραίο μας τον αντρούλι. Εγώ αυτόν τον χρησιμοποιώ και τον εκμεταλλεύομαι. Λοιπόν, και μας το τυλίγει κουβαράκι, το τυλίγουμε εμείς. Το εξηγώ και αυτό και θα φτάσει σε αυτή τη μορφή. Λοιπόν, παίρνω μπροστά μου να έχω
τις οδηγίες μου από το μαγικό κύκλο που όλο το χαλί για να φτάσει τα 86 διάμετρο είναι 18 σειρές μόνο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Θα ανοίξω αρκετό. Σας έχω κάνει έναν πολύ εύκολο τρόπο, όπως να σας πω πριν ξεκινήσω ότι στο τέλος θα σας δείξω και ένα κολπάκι για να μην φαίνεται το σημάδι την ώρα που κλείνουμε τον κάθε κύκλο. Θα σας το δείξω μετά και αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστεί να κάνουμε τον μαγικό κύκλο όπως το ξέρουν κάποια κορίτσια σίγουρα. Το νήμα μας εδώ στην παλάμη γυρνάει εδώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι, εμένα μου αρέσει αυτός ο τρόπος. Παίρνω, φτιάχνω εδώ το πρώτο γαϊτανάκι, σηκώνω ένα δεύτερο γαϊτανάκι και αυτό είναι το πρώτο μονό ποδαράκι του κύκλου. Στο μαγικό κύκλο θα βάλουμε σύνολο 12 μονά ποδαράκια. Έχω φτιάξει το πρώτο στην ουσία και πάμε να κάνουμε τα υπόλοιπα 11 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω στον κύκλο μου. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω μέχρι να φτάσω σύνολο 12 μονά ποδαράκια. Και 12 μονά ποδαράκια μέσα στο μαγικό κύκλο. Τα μετράμε και μία φορά για να είμαστε σίγουροι. Εδώ φαίνονται πάρα πολύ εύκολα. Δείτε πόσο φαίνονται. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Λοιπόν, ο μαγικός κύκλος, αν τραβήξεις το νηματάκι, κλείνει και κλείνει και πάρα πολύ καλά. Εδώ. Το νήμα δεν παθαίνει τίποτα το συγκεκριμένο. Λοιπόν, την πρώτη σειρά πάμε και κλείνουμε κανονικά τη σειρά μας με βουβό στα 2 γαϊτανάκια που σηκώσαμε στον αέρα. Και γενικά το κλείσιμο σε αυτό το χαλάκι θα γίνεται στα γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει στον αέρα. Το δεύτερο συνήθως. Εδώ λοιπόν κάνουμε ένα βουβό, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και άλλο ένα. Θα βάλουμε εδώ ένα μάρκερ για να είστε εσείς καλυμμένοι ό,τι το βλέπετε. Είδατε, σήκωσα 2, δεν μέτρησα το βουβό μου. Και γιατί η επόμενη σειρά είναι από τα 12 να φτάσουμε 24, σημαίνει ότι θα βάλω 2 μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Εδώ έχω ολοκληρώσει ήδη το πρώτο στην ουσία με τα γαϊτανάκια μου και πάω ακριβώς στο ίδιο εδώ θυλάκι και κάνω άλλο ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο με 2 μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Πλέκω λίγο πιο αραιά για να το βλέπετε εσείς. Σε εσάς καλό να βγει λίγο πιο σφιχτό γιατί είναι χαλάκι και το θέλετε κρουστό σχετικά. Δείτε πόσο εύκολα φεύγει το νήμα. Δείτε πόσο φαίνονται αν έχετε βάλει 2 ή ένα μονό ποδαράκι, που σημαίνει πραγματικά αυτό το νήμα είναι και για κάποια αρχάρια να τη βοηθήσει να μάθει ακόμα και τις πλέξεις. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο μας εδώ θυλάκι, το 12ο, με 2 μονά ποδαράκια. Εδώ. Να το. Λοιπόν, από αυτή τη δεύτερη σειρά και μέχρι επάνω στη 18η ή όσες κάνετε εσείς, θα κάνουμε ένα άλλο κλείσιμο από ό,τι κάνουμε στην πρώτη σειρά. Λοιπόν, το μάρκερ, ναι, σας το έχω βάλει εδώ, αλλά στην ουσία το κλείσιμο γίνεται όπως είπαμε στα γαϊτανάκια, εδώ, που σηκώσαμε στον αέρα. Εδώ είναι το γαϊτανάκι, εδώ είναι το πρώτο που έπλεξα και εδώ είναι τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε για να ξεκινήσουμε τη σειρά. Λοιπόν, βγάζουμε το νήμα από το βελονάκι. Πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι από τα 2 γαϊτανάκια, εδώ. Παίρνω το νήμα, το θυλάκι μου, το περνάω από μέσα, σφίγγω όσο πρέπει το νήμα μου, όχι το θυλάκι, εδώ,
το αφήνω σε αναμονή ξανά, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω το νήμα, να δημιουργήσω ακόμα ένα θυλάκι, το αφήνω, μπαίνω στο πρώτο θυλάκι που είχα δημιουργήσει και προσέχετε τι θέλω τώρα για να μην κάνει σημάδι το πλεχτό μας. Όπως είναι εδώ, στην ουσία έτσι είναι, θα πάτε από μπροστά και θα το πάρετε το θυλάκι. Εδώ. Θέλω το νήμα να κάνει αυτό το στριφτό. Αυτό είναι ένα εφέ για να φαίνεται σαν να ήταν και αυτό μονό ποδαράκι. Αυτό, γι' αυτό το κάνουμε. Λοιπόν, το είδαμε. Να το ξανακάνουμε. Να το ξανακάνουμε. Πάμε. Άλλη μία. Είμαστε εδώ και είναι η ώρα να κάνουμε το κλείσιμό μας. Το κλείσιμο το κάνουμε στο δεύτερο γαϊτανάκι στον αέρα που σηκώσαμε στην αρχή. Μεγαλώνουμε λίγο το θυλάκι μας. Πάμε εδώ στο θυλάκι που πρέπει να κάνουμε το κλείσιμο, μπαίνουμε, βάζουμε το βελονάκι μας. Παίρνουμε το θυλάκι που είναι σε αναμονή, το περνάμε εδώ μέσα. Το αφήνουμε πάλι σε αναμονή. Σφίγγουμε το νήμα, αλλά όχι το θυλάκι. Ξαναμπαίνουμε μέσα στο ίδιο θυλάκι, να δημιουργήσουμε ένα δεύτερο θυλάκι με το νήμα μας. Εδώ. Έχουμε δύο θυλάκια. Βάζουμε το βελονάκι μέσα στο πρώτο θυλάκι που δημιουργήσαμε. Αυτό είναι το θυλάκι το δεύτερο. Πάμε από μπροστά και δημιουργούμε αυτό το εφέ σαν να είναι στριφτό. Εδώ. Να το. Δύο φορές το είδαμε, το ίδιο θα κάνουμε σε κάθε σειρά. Παίρνω το νήμα και κλείνω τα δύο μου θυλάκια. Αυτό είναι και το κλείσιμό μου στην ουσία. Σηκώνω ακόμα ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνουμε ένα μάρκερ για να ξέρουμε ότι εδώ ξεκινάει η τρίτη μας πια σειρά. Το βάζουμε εδώ στο πρώτο αυτό θυλάκι, που είναι και το θυλάκι που θα ξεκινήσει, που θα κάνουμε το κλείσιμό μας. Λοιπόν, η τρίτη σειρά, αν δείτε και το σχεδιάγραμμά μου, γιατί έχουμε σχεδιαγράμματα εδώ πέρα, μεγάλα και ωραία. Λοιπόν, είναι 18 σειρές και μάλιστα είναι έγχρωμα. Τα αυτά που είναι τα διπλά που λέμε, που θα βάζουμε αυξήσεις, και ασπρόμαυρα αυτά που είναι τα μονά ποδαράκια. Άρα σε κάθε σειρά μπορείτε να μετράτε. Αυτό θα το δείτε και στην οθόνη αυτή τη στιγμή ολόκληρο για να το έχετε και να το βλέπετε και τις 18 σειρές. Εδώ λοιπόν στην τρίτη σειρά, όπως σας γράφω και το σχεδιάγραμμα, ξεκινάμε με ένα μονό ποδαράκι που είναι τα γαϊτανάκια και αμέσως έχουμε μία αύξηση, δηλαδή 2 μονά. Αυτή η σειρά λοιπόν πάει 2 μονά, 1 μονό. 2 μονά, 1 μονό. Η από πάνω σειρά λοιπόν η 4 θα είναι 1 μονό, 1 μονό, 2 διπλά και αυτό επαναλαμβάνεται με τον ίδιο τρόπο μέχρι τη 18η σειρά. Στην πέμπτη θα είναι 3 μονά, 1, 1, 1, 2. Στην έκτη θα πάει 4 μονά και 1 διπλό και με αυτόν τον τρόπο μεγαλώνουν οι αυξήσεις μας. Πάμε λοιπόν τώρα να σας δείξω λιγάκι και την τρίτη σειρά, να την κάνουμε μαζί για να καταλάβουμε τι σημαίνει 1 μονό, 1 διπλό. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε τις αυξήσεις μας μέχρι να φτάσουμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη διάμετρο που θα φτάσει 86 εκατοστά. Λοιπόν, πάμε εδώ να συνεχίσω. Έχω κάνει το κλείσιμο όπως το είδατε. Θα γίνεται σε κάθε σειρά και στις 18 σειρές και στη μουσούδα και στα ματάκια άμα θέλετε. Απλά στην πρώτη σειρά καλύτερα να κάνετε μόνο το βουβό όπως σας έδειξα. Εκεί που είναι ο μαγικός κύκλος δηλαδή. Αυτή η σειρά η 3 λοιπόν είναι 1 μονό και 2 μονά ποδαράκια, ένα λάκ σε κάθε θυλάκι. Έχω κάνει το 1 μονό. Πάμε μετά να κάνουμε 2 μονά στο επόμενο θυλάκι. Εδώ. Ένα μονό στο επόμενο. Καλό είναι να μετράτε σε αυτό το σημείο, να μην μπερδευτείτε. 2 μονά μετά στο επόμενο. 2 μονά ποδαράκι όταν λέω μονά, ναι. Η πλέξη μας είναι μονό ποδαράκι. Για συντομία απλά το λέω μονό. 1 μονό ποδαράκι. Πάμε στο επόμενο, θέλουμε 2 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι.
ένα μονό ποδαράκι, 2 μονά ποδαράκια. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, αν στο σχεδιάγραμμά μας έχει αντί για ένα μονό ποδαράκι και 2 μονά ποδαράκια μαζί, έχει 3 μονά ποδαράκια, 4 μονά ποδαράκια και η αύξηση, 5 μονά ποδαράκια και η αύξηση, μέχρι που φτάνει, ξέρετε που φτάνει η 18η, στα 16 μονά ποδαράκια και μία αύξηση. Έλα, εύκολο είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας βγάλω ένα κομμάτι πλεχτό που το έχω φτάσει μέχρι την 7η σειρά, γιατί από εκεί και πάνω, αν βλέπετε, στους ζυγούς αριθμούς, από την 7η και μετά δηλαδή, 8η, 10η, 12η, 14η, 16η, 18η, σας έχω ένα κολπάκι για να σας βγει ισομερές ο κύκλος και να βγει κυκλικό τελείως και να μην κάνει γωνίες. Γιατί κάποιες φορές όταν πλέκουμε μαγικό κύκλο και βάζουμε αυξήσεις, γίνεται λιγάκι πιο τετραγωνισμένο. Εμείς το θέλουμε τελείως κυκλικό. Πάμε λοιπόν να σας το δείξω σε ένα έτοιμο και είναι και όμορφο όπως έχει προχωρήσει. Και μάλιστα εδώ θα σας δείξω και ένα κολπάκι, γιατί έχει τελειώσει το νήμα, επίτηδες το τελειώσαμε. Όλα τα σκεφτήκαμε. Το τελειώσαμε το νήμα και καλά. Να σας δείξω πώς θα ενώσετε το νήμα με το έκο σκηνή και μονό ποδαράκι και να μην φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, εδώ είμαι στην 7η σειρά. Η 7η σειρά που τώρα θα πρέπει να ολοκληρώσω είναι, αν δείτε και το σχεδιάγραμμά σας, είναι 5 μονά ποδαράκια στα 5 θυλάκια, από ένα δηλαδή, και μία αύξηση στο επόμενο, δηλαδή 2 μονά ποδαράκια. Τι έχω κάνει εγώ εδώ τώρα? Εδώ είναι η αύξησή μου. Έχω κάνει 1, 2, 3, 4 μονά ποδαράκια. Θέλω 5. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το 5ο μαζί και κάνουμε και αλλαγή του νήματος. Γιατί κοιτάξτε εδώ μου τελείωσε. Λοιπόν, πάμε. Είμαστε εδώ. Παίρνω νήμα για να ολοκληρώσω το μόνο ποδαράκι. Μπαίνω μέσα, το αφήνω αυτό. Παίρνω το καινούριο μου νήμα. Και θα κλείσω έτσι το μονό ποδαράκι. Τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και με αυτόν τον τρόπο έκανα και αλλαγή στο νήμα μου. Πάμε να συνεχίσουμε τη σειρά. Έχω κάνει τα 5 μονά ποδαράκια και τώρα ήρθε η ώρα να κάνω το διπλό μου. Εδώ στο επόμενο λοιπόν θυλάκι θα βάλω 2 μονά ποδαράκια. 1, 2. Και το δεύτερο. Στα επόμενα 5 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, θα βάλω από ένα μονό ποδαράκι, γιατί έτσι είναι το σχεδιάγραμμα, έτσι είναι η αύξηση στην 7η σειρά. Ένα μονό ποδαράκι, μονό ποδαράκι πάλι στο δεύτερο θυλάκι, τρίτο μονό ποδαράκι, στο τρίτο θυλάκι πάντα, στο τέταρτο θυλάκι πάλι από ένα μονό ποδαράκι και στο πέμπτο θυλάκι πάλι ένα μονό ποδαράκι. Να ανοίξω νήμα. Εδώ λοιπόν πια στο έκτο έχουμε να βάλουμε πάλι αύξηση, που σημαίνει αύξηση 2 μονά ποδαράκια. 1 και στο ίδιο θυλάκι ξανακάνουμε το δεύτερο μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε και την 7η σειρά. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι ακόμα και έτσι έχουμε ξεκινήσει την 8η σειρά. Ας σας βάλω και ένα μάρκερ έτσι να βρίσκεται, καλό είναι. Λοιπόν, αν βλέπετε ότι είναι πολύ εύκολο αυτό το νήμα. Λοιπόν, πάμε. Όπως είπα πριν, τώρα η 8η σειρά λογικά τι θα έχει? Αφού από κάτω είχαμε 5 μονά και ένα διπλό, τώρα θα έχουμε 6 μονά και ένα διπλό. Στους ζυγούς λοιπόν αριθμός 8, 10, 12, 14, 16, 18, τα είπα σωστά, μπράβο μου. Λοιπόν, θα έχουμε κάτι διαφορετικό. Θα ξεκινάμε για την πρώτη σειρά και στο τέλος, μόνο στην αρχή και στο τέλος, αυτά τα 6 μονά θα τα μοιράσουμε σε 3 στην αρχή και 3 στο τέλος. 3 στην αρχή λοιπόν μονά ποδαράκια και ένα διπλό. Μετά θα κάνετε 6 και ένα διπλό. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την 8η σειρά έτσι για να το δούμε. Λοιπόν, να το δω λιγάκι ότι σίγουρα ξεκινάει με ένα μονό η 8η. Μην μπερδευτώ κι εγώ. Ξεκινάει με 3. Λοιπόν, σωστά.
Κάναμε το ένα εδώ και πάμε τώρα. Αυτό το ένα είναι το πρώτο μονόποδαράκι που ξεκινήσαμε και ας είναι τα γαϊτανάκια και το κλείσιμο. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θυλάκι τώρα και κάνουμε ένα μονόποδαράκι και στο τρίτο, γιατί τα μοιράσαμε τα 6, 3 και 3, 3 στην αρχή, 3 στο τέλος της σειράς. Το επόμενο θα είναι 2 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Και συνεχίζουμε στα επόμενα 6, γιατί έτσι είναι πια η σειρά μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6 από ένα μονό ποδαράκι. Κανονικά. Θα πλέξουμε, έτσι μου έρχεται να κάτσω να το πλέξω όλο τώρα. Μου αρέσει τόσο πολύ. Δεν θα σας δείξω άλλα πράγματα, θα κάνουμε μόνο αυτό. Μαζί. Ξεκινήστε κι εσείς. Είναι πάρα πολύ χαλαρωτικό, θέλω να σας πω. Λοιπόν, εγώ λέω να μην σας πλέξω άλλα μονοποδαράκια, γιατί την πλέξη την έχετε δει, την έχετε καταλάβει. Θα μου ακολουθήσετε αυτό το κολπάκι που σας έδειξα για τους ζυγούς αριθμούς από την 8η σειρά και πάνω, 8η και πάνω, ώστε να μας γίνει στρογγυλεμένο και όμορφο. Και βλέπετε εδώ που κάνει ένα σημάδι. Στο τέλος του βίντεο, προς το τέλος, θα σας δείξω ένα κολπάκι που θα κάνουμε από πίσω και αυτό θα μειωθεί, δεν θα υπάρχει. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να σας πω σε αυτό το κομμάτι. Φτάνουμε λοιπόν μέχρι 18 σειρές και θα βγάλουμε ένα μεγάλο κομμάτι που τώρα φοβάμαι και να σας το φέρω εδώ πάνω. Θα το βγάλω όμως εγώ δεν θα το βγάλω το μεγάλο το κομμάτι, γιατί μου αρέσει να το βλέπω. Εδώ. Αν χωρέσουμε όλοι μαζί. Εδώ. Εδώ είναι το κομμάτι που θα φτάσετε και θα χρειαστείτε μέχρι εδώ, όπως σας είπα, 5 τεμάχια έκο σκηνή, μπορώ να σας περισσέψει και λίγο. Για εδώ χρειάζεστε 2 για πίσω μπρος. Και τώρα το επόμενο που μένει είναι να σας πω ακριβώς τι κάνουμε για τις μουσούδες. Τα έχω όλα έτοιμα και θα σας τα δείξω για να τα καταλάβετε. Λοιπόν, μουσούδα. Ξεκινάμε πάλι με 12, κάνουμε επανάληψη ό,τι έκανα για να ξεκινήσω το χαλάκι για 5 σειρές, ίδιες, ό,τι κάναμε. Το επόμενο, Παναγία μου κάτι ωραία αυτάκια, αυτά θα σας τα δείξω. Λοιπόν, το επόμενο, έχουμε τα ματάκια, που τώρα τα βάζω τυχαία, αλλά θα σας πω εγώ πόσα εκατοστά θα τα βάλουμε, εδώ, που ξεκινάμε πάλι, όπως ξεκινήσαμε το χαλί μας με 12 μέσα στο μαγικό κύκλο, 2 σειρές, όπως ακριβώς τις κάναμε. Και πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα κάνουμε αυτές τις ωραίες αυτάρες, μαζί βήμα-βήμα, γιατί καλό είναι να καταλάβουμε πώς κάνουμε το ημικύκλιο. Θα τα ξαναμαζέψω, εγώ ήθελα να καταλάβετε πού βρισκόμαστε και πάμε μετά να δούμε όλες τις ωραίες λεπτομέρειες. Έχουμε λοιπόν και σχεδιάγραμμα για τα αυτάκια. Αυτά εδώ τα αυτάκια, μα δείτε τι ομορφιά που είναι, δείτε. Πόσο μεγάλα και όμορφα είναι για ένα χαλί. Λοιπόν, με βάση λοιπόν αυτό το σχεδιάγραμμα πάμε να σας δείξω πώς θα πλέξουμε. Εδώ εγώ θα ξεκινήσω με ροζ, γιατί το άσπρο που έχω βάλει στα αυτάκια δεν θα φαίνεται και το είχα και ανοιχτό. Να κάνουμε και μια οικονομία, γιατί θα τα αγοράσετε όλα τα νήματα, το ξέρω. Και αν εγώ τα ανοίξω δεν θα έχω μετά να σας δώσω. Πλάκα κάνω. Έχουμε άπειρα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και αυτό με μαγικό κύκλο, το αυτάκι. Θα πάρω το φούξια πρώτο, ενώ έπρεπε το λευκό, αλλά το λευκό δεν θα φαίνεται και θέλω να το δείτε καλά. Λοιπόν, εδώ κάνουμε μαγικό κύκλο που θα βάλουμε 6 μονά ποδαράκια μέσα στο μαγικό κύκλο. Εννοείται τα πρώτα σηκώνουμε, κάνουμε το βουβό, το κλείνουμε, σηκώνουμε άλλο 1 και εδώ με αυτόν τον τρόπο έχουμε το πρώτο μονό ποδαράκι. Συνεχίζω να βάλω άλλα 5 για να κάνω σύνολο 6 μονά ποδαράκια. Τρία. 4. 5. 6ο μονό ποδαράκι. Λοιπόν, κλείνουμε το κύκλο μας και πάμε. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, γυρνάμε το πλεκτό μας,
Αυτό στην ουσία είναι πάλι το πρώτο μας μονό ποδαράκι. Η επόμενη σειρά είναι τα 6 να τα κάνουμε 12, που σημαίνει έχουμε φτιάξει το ένα, το πρώτο, πάμε και φτιάχνουμε και το δεύτερο στο ίδιο θυλάκι, για να έχουμε 2 μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. 2 μονά ποδαράκια και στο επόμενο. Δύο μονά ποδαράκια λοιπόν σε κάθε θυλάκι για τη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, έχουμε και το τελευταίο μας εδώ θυλάκι που κρύβεται λίγο, προσέχτε το κι εσείς, εδώ λίγο πλαγιαστά, που θα κάνουμε και εδώ 2 μονά ποδαράκια για να γίνουν σύνολο 12. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να τα μετρήσετε για να είστε και σίγουρες. Το επόμενο που έχουμε πάλι, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας, μόλις ολοκληρώσαμε λοιπόν την δεύτερη σειρά και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται από εκεί πέρα. Έχουμε τρίτη, τέταρτη, πέμπτη. Εύκολο. Λοιπόν, στην τρίτη σειρά έχουμε ένα μονό ποδαράκι, μία αύξηση, ένα μονό ποδαράκι, μία αύξηση. Στην τέταρτη σειρά έχουμε 2 μονά ποδαράκια, δηλαδή ένα και ένα σε κάθε θυλάκι και μία αύξηση. Στην πέμπτη σειρά είναι και η αλλαγή χρώματος που είναι πολύ εύκολο να το κάνουμε. Η πέμπτη σειρά λοιπόν και είναι 3 μονά. Στη σειρά μονά ποδαράκια, μία αύξηση. Πανεύκολο, έχετε εκεί το σχεδιάγραμμα και είμαι σίγουρη θα φτιάξετε τα πιο όμορφα αυτάκια. Λοιπόν, θέλετε να δούμε λιγάκι τώρα πώς γίνεται η μητούλα που είναι λίγο διαφορετική. Πάμε να τη δούμε. Λοιπόν, αυτό το όμορφο μικρό που βλέπετε είναι μητούλα. Τόσο μικρή. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν πώς φτιάχνετε και είναι με τον ίδιο τρόπο σε κάθε χαλάκι που θα κάνετε. Λοιπόν, θα πάρω πάλι φούξια για να φαίνεται, γιατί και το μαύρο και το λευκό, αχαχάχ, δεν θα βλέπετε τίποτα. Λοιπόν, ναι, μαγικός κύκλος είναι και αυτό εδώ το μικρούλι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη μητούλα. Μαγικός κύκλος. Βελονάκι νούμερο 8 για όποιον το θυμάται. Εδώ ένα γαϊτανάκι, δεύτερο γαϊτανάκι. Έχουμε κάνει λοιπόν το πρώτο μας μονό ποδαράκι. Θέλω μέσα στο μαγικό κύκλο 2 μονά ποδαράκια. Θα ολοκληρώσω λοιπόν άλλο ένα για να έχω 2 σύνολο. Εδώ. Κλείνω το μαγικό μου κύκλο. Και πάμε τώρα. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γεννάμε το πλεκτό μας. Έχουμε 2 θυλάκια. Μόλις φτιάξαμε το πρώτο μονό ποδαράκι και θέλουμε τα 2 θυλάκια να γίνουν 4. Άρα έχουμε αύξηση και στα 2 θυλάκια. Έφτιαξα το πρώτο, βάζω ένα δεύτερο μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι και ολοκληρώνω 2 μονά ποδαράκια στο δεύτερο θυλάκι. Εδώ. Και έτσι θα έχω 4 μονά ποδαράκια. Θέλω ακόμα μία σειρά και τα 4 να γίνουν 6. Πώς θα το κάνω, για να δούμε. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας. Αυτό είναι ήδη ένα μονό ποδαράκι. Θα βάλω 2 μονά ποδαράκια στο πρώτο θυλάκι, άρα φτιάχνω άλλο ένα. Και έτσι έχω 2 μονά ποδαράκια στο πρώτο θυλάκι. Τα επόμενα 2 θα κάνω από ένα μονό ποδαράκι. Και ένα μονό ποδαράκι στο τρίτο και στο τέταρτο, και είναι και αυτό που κρύβεται λίγο συνήθως εδώ, θα βάλω 2 μονά ποδαράκια και έτσι θα έχω σύνολο 6 μονά ποδαράκια και ολοκληρώθηκε και η μητούλα μας. Ορίστε, όμορφη είναι και σε φούξια. Λοιπόν, αυτή είναι η μητούλα μας λοιπόν. Και πάμε τώρα στα επόμενα στάδια να δούμε τι άλλο θα σας δείξω.
Πάμε να σας δείξω λοιπόν αυτό που σας είπα και στην αρχή, πώς θα κλείσουμε τον κύκλο και πώς θα μειώσουμε αυτό εδώ το σημείο που φαίνεται η ένωσή του. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει όλο το χαλί μας και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο τον κύκλο μας, αλλά δεν θα κλείσουμε την τελευταία σειρά. Θα κόψουμε το νήμα και θα το τραβήξουμε. Χρειαζόμαστε έτσι μπόλικο να το πω, κάπως έτσι. Λοιπόν, περνάμε στη βελόνα μπετονιά. Θα πάτε και θα μου κλείσετε αυτή τη σειρά με αυτό το ψεύτικο θυλάκι που λέμε. Δεν θα πάτε στο πρώτο, θα πάτε στο δεύτερο. Εδώ, για να γίνει έτσι πιο ωραίο και πιο φυσικό, ας το πούμε, το αποτέλεσμά του. Εδώ. Και θα μου βγείτε από κάτω, ό,τι σας δείχνω και στους πάτους δηλαδή. Λοιπόν, θα μου γυρίσετε και πάμε να δούμε λιγάκι τι θα κάνουμε σε αυτό το σημείο, στο πίσω μέρος. Αν παρατηρήσετε εδώ, δημιουργείται ένα κενό. Θέλω να το δείτε. Εδώ έχει ένα μακρύ κομμάτι από το θυλάκι και ένα κοντό. Θέλω να μπείτε εδώ, θα πηγαίνουμε zigzag, στο κοντό, το δεύτερο δηλαδή στη σειρά, εδώ, και στο πρώτο από την απέναντι σειρά, που είναι λίγο πιο μακρύ. Zigzag. Με αυτόν τον τρόπο φέρνουμε λίγο το θυλάκι προς τα δω το κοντό για να κλείσει το άνοιγμα. Πάμε πάλι από εδώ, πάμε σε αυτό εδώ το κοντό, το πρώτο θυλάκι, και στο δεύτερο της σειράς, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Και πάμε έτσι zigzag και ολοκληρώνουμε ένα ωραίο κλείσιμο. Εδώ κρύβεται, εδώ. Θα τα βρείτε εσείς. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε και κλείνουμε όλες αυτές εδώ τις τρυπούλες που δείχνουν λίγο μεγαλύτερες και δεν θα φαίνεται τίποτα στο χαλάκι μας. Αφήστε που το χαλάκι, αν είναι κάτω στο πάτωμα, δεν δείχνει καθόλου. Θα προχωρήσετε, θα πάτε μέχρι εδώ ή εδώ που θέλετε εσείς. Ούτως ή άλλως το κομμάτι το κεντρικό θα καλυφθεί με τη μουσούδα, όπως βλέπετε, το μισό, άρα εκεί δεν μας νοιάζει. Εκεί που έχει μια αιστεία είναι στο κάτω σημείο, που και πάλι όταν το χαλί θα είναι στο πάτωμα δεν θα φαίνεται τίποτα, όπως και στο μαξιλάρι. Λοιπόν, μου συνεχίζετε, μου κόβετε, μου στερεώνετε όλα τα νήματα, όλα τα νήματα, και πάμε τώρα να δούμε τη συναρμολόγηση και πώς θα γίνει ζωάκι όλο αυτό ωραίο το χαλάκι. Γεμίσα αρκουδάκια, λιονταράκια, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Όλα αυτά που βλέπετε θα τα δείτε και στο κατάστημα της Καλιθέας σίγουρα και θα τρελαθείτε όλες. Και μάθημα δωρεάν για τα χαλάκια και τα μαξιλαράκια. Λοιπόν, τι σας έχω φτιάξει εδώ τώρα και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Καταρχήν το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι ότι θα ράψουμε τη μητούλα πριν ράψουμε τη μουσούδα πάνω στο χαλί, όπως και τα ματάκια πάνω στα μαύρα ματάκια. Τα μικρά αυτά εδώ που είναι 6 μονά ποδαράκια στην ουσία, ένας μαγικός κύκλος. Τα ματάκια ξεκινάω με αυτό γιατί είναι η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνετε. Το ένα θα το ράψετε από την έξω πλευρά και το άλλο από τη μέσα πλευρά, εδώ. Έχει σημασία γιατί αλλιώς θα γίνει αλήθωρο, θα είναι έτσι. Λοιπόν, ράβουμε πρώτα αυτό το κομμάτι, ράβουμε τη μητούλα περίπου μία σειρά πιο κάτω από τον κύκλο από εδώ και στο κάτω σημείο πάλι και ενώνουμε από κάτω τα νήματά του σε αυτό το σημείο. Το επόμενο, παίρνουμε μουσούδα και μητούλα που είχε πάνω και πάμε ακριβώς στο κέντρο του μαγικού κύκλου, εδώ, και είναι το σημείο, κεντράρουμε και είναι η θέση που θα μπει η μουσούδα. Το επόμενο που σας συστήνω με το νήμα, είμαι ό,τι θέλετε εσείς, θα βρείτε τεντωμένο το κέντρο του κύκλου στο πάνω σημείο και από εκεί θα βρείτε την απόσταση που πρέπει να βάλετε τα αυτάκια. Σύνολο από εδώ μέχρι εδώ είναι 25 θυλάκια. Δηλαδή στην ουσία είναι 12 από εδώ, 12 από εδώ από το μάρκερ και είναι το σημείο που θα ξεκινήσετε να βάζετε τα αυτάκια. Και στα αυτάκια έχετε αφήσει φυσικά υπόλοιπο νήματος που το ράβουμε, πάντα χρησιμοποιούμε τη βελόνα μπετονιά για τα ραψίματά μας, τη γνωστή, την όμορφη, την ωραία. Βάζουμε το νήμα μας εδώ, για όλα τα κομμάτια και ράβουμε από το θυλάκι μέσα και το αυτάκι γύρω-γύρω, στερεώνουμε τα νήματά μας και είναι εύκολο. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνετε είναι που θα μπουν τα ματάκια. Εντάξει, αυτό πάει και με το μάτι λίγο, αλλά θα σας πω τι θα κάνετε. Από την άκρη του αυτιού εδώ, εσωτερικά, όχι επάνω,
από εδώ, κάπως έτσι πάει το μάτι. Θα μετρήσετε 8 σειρές, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και θα το τοποθετήσετε λίγο πιο κάτω στη διαγώνια από το τέλος του αυτιού, το ίδιο και από εδώ, για να σας βγει έτσι γλυκούλη, ομορφούλη και όλα αυτά τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αυτό έτσι είναι ο τρόπος ραψίματος. Στερεώνουμε στο πίσω μέρος, εννοείται, όλα τα κομμάτια και τα περνάμε και μέσα στο νήμα καλά στην πίσω πλευρά, γιατί είναι χαλάκι να μην μας φύγουν οι κλωστούλες, το περνάμε ξανά και ξανά και ξανά. Τα μικρά αυτά άσπρα, να ξέρετε, είναι ένας μαγικός κύκλος με 6 μονά ποδαράκια. Σας το λέω και αυτό για να το ξέρετε. Αυτά ήταν όλα. Εγώ τώρα θα πάρω το μαξιλάρι. Να σας πω και κάτι εδώ πάνω. Εδώ έτσι, πάνω στο φούξια, το ωραίο, το φούξια. Θα πάρω εγώ το κίτρινο. Να είναι λίγο διαφορετικό. Να το, κοιτάξτε ένα λιονταράκι μου. Δείτε ένα μικρό ωραίο λιονταράκι. Λοιπόν, στην ουσία εδώ, όπως είπα, είναι πάλι μαγική κύκλη όπως έχουμε αναφέρει, αλλά με μικρότερες σειρές. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, λοιπόν, το σώμα, η μουσούδα, τα ματάκια και τα αυτάκια. Η διαφορά εδώ είναι ότι αντί για ματάκια στρογγυλά, γιατί είναι μικρά, βάλαμε 2 περασιές το νήμα το λευκό. Και το επόμενο, τα κομμάτια εδώ για το λιονταράκι, αυτά τα κροσάκια τα έχουμε κόψει 17 εκατοστά και στο μεγάλο το λιοντάρι, γιατί είναι 2 τα λιονταράκια, βλέπετε, 2 λιονταράκια μαζί, Παναγία μου μια ομορφιά, είναι 20 εκατοστά κομμένα. Λοιπόν, τα περνάμε με άριχτο, έχουμε δείξει πολλές φορές πως περνάμε ούτως ή άλλως τα κροσάκια και έχετε φτιάξει ένα παιδικό δωμάτιο, είστε έτοιμες να φτιάξετε και τις φίλες σας και τις αδερφής σας και τις γειτόνες σας, ρε παιδί μου, κάτι να κάνετε. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handy Brand, δείτε όλες τις ομορφιές, τα παιδικά kit υλικών που σας έχουμε φτιάξει, διαλέξτε το χρώμα σας και ξεκινήστε το πλέξιμο τώρα. Και τι άλλο θα μου κάνετε? Εδώ, το κουδουνάκι, θα το πατήσετε τώρα σε βλέπω. Και έτσι θα τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό δημιουργικό βίντεο εσείς και εγώ. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα. Γεια σας.